σας έχω σήμερα. Cast Day, δικύλιδρα, τρικύλιδρα. Πάμε να δούμε αν πρώτον θα γίνει, γιατί ο καιρός από ό,τι βλέπετε είναι για τα πανηγύρια. Πάμε από εκεί πέρα να δούμε αν θα γίνει, θα δούμε πολύ ωραία πλάνα. Κοιτάξτε ποιο βρήκα, ακόμα δεν έχω φτάσει, κοιτάξτε ποιο βρήκα. Περίμενε χαλάζει, νομίζουν την κολόνα ρε μαλάκα, νομίζουν την κολόνα, Στέλιο. Κοίτα ομορφιά. Στέλιο, κονέργια στην βροχή και γύρισε πίσω. Έλα μου ρε μαλάκα, τώρα. Πάμε ρε. Τι κάνουνε? Προσπαθεί να πέσει. Φοράει κεντροφός από GSX-R και θέλει να το ξεκινήσω με 7.000 στροφές. Έλα τρελέ μου, δώσε. Έλα τίγρη! Έλα παλικάρι μου! Ποιο? Καρπόπεδο! Σαύρα ο 12ο, Σαύρα! Δοκιμές είμαστε, μάγκες, δοκιμές. Δοκιμές. Πες λίγο ρε παππού. Τι να τους πω? Πες λίγο, όλη μέρα που τσατώνε και δεν βάζουμε να βάζουμε. Τι να τους πω, τι? Βάλει λίγο την κάμερα κοντά να δούμε ποιος είναι πιο ψηλός. Έχει σηκώσει. Για δω, ποιος είναι πιο ψηλός? Έχει σηκώσει λίγο τα μάτια. Έχει σηκώσει τα μάτια. Πράγματι, μαλάκα, είσαι Τα λίγο κεφάλια πιο κοιτάμε, ψηλός. τα κεφάλια κοιτάμε. Κάτσε λίγο. Περνάω. Κάτσε ρε, σηκώσει το μαλλί. Και τον Κόλια περνάω και ο Κόλιας περνάει αυτόν. Κάνα πιο κοντό έχουμε τότε.
Να έχει κολλιές περνάκι αυτό. Πού είσαι Ξά? Ναι, παππού. Καλά, καλημέρα. Πες ότι την έχεις. 12. 12 θα παίρνουν 6. Μένουν 3. Μόνος περνάει πάει. Εντάξει, είναι λίγο. Να κάνει και πρόβλημα. 12. Για πάμε. Για τραβά. Ανακάτεψε. Έλα, δεν κατάλαβα. Ή μία πράγματα. Ανακάτεψε. Δεκάτος. Δωδέκατος με Παύλα. Ζαγόπουλος. Να σε καλά ψηλό. Ποιος είναι να πάμε. Εσείς είναι ο πρώτος ζευγάρι. Δωδέκατος Ζαχόπουλος. Πάμε. Επόμενο. Πασχάλης. Πάλι Μιχάλης Fox Rider. Πάλι Μιχάλης Fox Rider. Με Μαριέτη. Με Μανδραγορέα. Περιμένετε. Όχι. Με Σάκης. Έλα. Κάμνα. Σάκης Fox. Ναι. Κάτι χέρι έχω πούστησε. Θύμισε μου να τα πούμε μετά. Μαδραγουρέας. Με Αζούρο είναι δίκαιο. Μελάιο. Και το πες! Κοίτα να τύχω με Μαδραγουρέα, μαλάκα. Το έπαιρε. Αργέτης, ο Μάγνα. Άστο, με κατέβει. Έλα. Με αζούρο ρε στα αρχίδια σου. Με πίκι. Ωραίο. Εσύ με πίκι. Να σου πω δεν τρώω ξύλο. Κότε τις μαλακίες. Θα τα πούμε στο τέλος. Ξέρω που έχεις παρκάρει. Ο ποθητός, έλα. Έχω δει που έχεις παρκάρει. Κάτσε εδώ ρε Ανδρέα, κάτσε εδώ. Φωνάνε τα παλικάρια. Έλα ρε. Με τον Ταλάκο. Όνειρο. Έλα. Και Αζούρο Αναστασιάδης. Ταλάκο ζευγάρι. Αναστασιάδης με Αζούρο. Αζούρο με Αναστασιάδη παρακαλώ. Όνειρο εκλήρωση. Χαρτάκια, A few moments later. Πρώτο ζευγάρι. Δωδέκατος Ζαχόπουλος, πρώτο ζευγάρι. Μεμβέ, εξάρτιες, τάιτε. Πασχάλης Fox Rider, δεύτερο ζευγάρι. Ναι.
Επόμενο ζευγάρι, Λάιος Αδραγουρέα. Μέχρι στιγμή στα BMW έχουν μια πρωτοπορία. Μην κάνεις επιστροφή, να κάτσουν εκεί τα μηχανάκια. Πίσω, πίσω, πίσω όλοι. Επόμενο ζευγάρι, Αναστασιάδης Τάικερ. Εγώ το έχω πει 1000 φορές ότι αυτό το μηχανάκι του ταιριάζει. Το άλλο δεν του ταιριάζει. Μέχρι σε αυτά τα άλογα είναι. Μπράβο, μπράβο Αντρέα. Ωραία το πάτησε. Επόμενο ζευγάρι, Πίκη Αναστασιάδης.
Βάλτε λεφτά, ένα 50 βάζω εγώ. Ποιος βάζει? 50 ευρώ. Σε όποιον θέλετε. Σε όποιον θέλετε, λέω. Παρακαλάει. Έλα, είναι κοσάρικο στο πίτι. Τώρα, πάτε. 20 εδώ. 20 εγώ εκεί. Πάει. Βασίλ. Ξεκινάω καλά. Δεν έχω ακόμα. Ανοιχτός λέω σε όλους, δεν μιλάει κανένας. Όχι τις συμμετοχές. Όχι μαλάκα, τις συμμετοχές μαλάκα. Δεν έχεις για τέτοια να. Πάμε. Ο Τίγρης. Ω, για να δω κόλλο. Ωραία, κόλλο. Ο κόλλος είναι δικός μου. Έχει γίνει συνεργασία εδώ με Ερμή, Μότο Πίπι και τέτοια πράγματα. Όχι, εντάξει. Καλά είμαστε. Ναι, μπράβο. Κάνε. Ταλάκος Μανδραγουρέας. Πάμε, ωραία κόντρα, πάμε. Το Ταλάκο δεν τον είδαμε πριν, γιατί ήταν πάει. Ο Μοτιτός έγινε από δίσκος και δεν έτρεξε. Τερνίστηκα ρε μαλάκα. Πάνε οικονόμησες ρε βούς. Δεν είναι δικό σου. Θα κάνω ο Νταλάκος. Τράβα, ποιος θα πέρασει μπάι. Ποιος θα πέρασει μπάι, τράβα μου. Τον εαυτό σου. Τράβα. Πασχάλης. Πασχάλης μπάι. Λοιπόν, οι άλλοι δύο πάμε. Πασχαλάκι, σου κάτσε. Συγγνώμη, τι είναι αυτό τελικός τώρα? Όχι, ημιτελικός. Πάμε, Πασχάλης πήρε τώρα. Πασχάλης όχι. Όχι ρε, Πασχάλης μπάι είναι. Πάμε, έλα. Έλα, πάμε. Νταλάκος πίκι, πάμε.